παρακλάει, εδώ κλείσαμε. Η άκρη της λίμνης είναι εδώ. Ένα καλαμοστάσι γύρω στα 30-40 μέτρα που ήταν δύσκολο να φτιαχτεί γιατί δεν υπήρχαν υλικά. Το τι είδαμε το βράδυ εδώ πέρα, το απόγευμα, όχι βράδυ, γιατί ήταν που ψαρέψαμε και νωρίς. Δεν μπορώ να σας το περιγράψω. Αν είχαμε μια κάμερα, θα ήταν ό,τι καλύτερο έχω δει σε τόσα χρόνια που ψαρεύω. Παρακολουθήστε σε λίγο ότι θα είναι εδώ. Για να πάει, κύπα, θέλει να είσαι στο 10.000 στάρια. Δεν είσαι στο 10.000 στάρια. Θα του πήρεις έξω. Αφήσουμε την Καλαμωτή κατά τις 9.30-10 η ώρα και θα σηκωθούμε να φύγουμε για το χωριό. Και θα έρθουμε βέβαια το πρωί. Εκεί θα δείτε τι έγινε. Παρακολουθήστε το. Αφού δείτε σε λίγο τα ψάρια που πιάσαμε, που είναι πολύ λίγα σχετικά με αυτά που είδαμε στο χωριό, θα δείτε τι έγινε την άλλη μέρα το πρωί στην Καλαμωτή. Άμα με έπαιρνε κανένα να πάω να κάνω μεροκάματο τέτοιο, να μην θα πάω να σκόσω. Πρίνος είναι. Εκεί πρίνος, δεν πίσω φάει, δεν πάει πίσω. Και να είμαστε την άλλη μέρα το πρωί στο παρακλάδι. Εδώ βλέπετε την Καλαμωτή. Πήραμε όμως δύο δεμάτια πλάτανο και κλείσαμε το στόμιο της λίμνης. Πιάσαμε πάνω από το καλαμοστάσι γύρω στα 40 κιλά ψάρια με το στεφάνι. Θα τα δείτε σε λίγο στις σακούλες. Συν αυτά που έχει Καλαμωτή. Θα δείτε.
Εδώ ρε, στην αρχική πάτα. Περίμενε. Πού είναι ρε. Κάτσε. Για προσπάθησε. Πιάσει από τους δυο μεριές, εμπρός και πίσω. Όχι από πάνω, εκεί. Σηκώνετε. Είναι βαριά ρε. Κάτω. Έλα, δεν πειράζει, έλα, προχώρα. Καλά. Ωραία, τι είναι αυτό. Κυπρίνος. Κυπρίνος, ναι. Ναι. Είναι μικρή καλά. Αυτά τα ολία πιάσαμε, με συγκαλαμωτικά πάνω από καλά μοστάσι βέβαια αρκετά. Εσάλα με υγεία. Thank
κλείνουμε πάντα και για μας. Πάντα το φυλάκι εδώ. Για να δω. Αυτά είναι τα ψάρια που πιάσαμε από το ψάρεμα που προηγήθηκε, που ήταν το δεύτερο στη σειρά, όχι τρίτο που κακώς υπόθηκε. Είδαμε πολλά και πιάσαμε λίγα. Θα ακολουθήσει τώρα το τρίτο ψάρεμα, που είναι στις 15 του Μάη. Που εκεί είδαμε λίγα και πιάσαμε πάρα πολλά, θα τα δείτε.